καφούν, το σπίτι σ' έναν καφούν. Σαν ψηλά εσύ φοάσαι, σαν ψηλά εσύ φοάσαι, και σαν οξέα σκή κοιμάσαι. Σαν ψηλά εσύ φοάσαι, σαν ψηλά εσύ φοάσαι, και σαν οξέα σκή κοιμάσαι. Θα γνεφείς και μεταγιάς, θα γνεφείς και μεταγιάς, ο παρχάτσοντες πραγιάς, ο παρχάτσοντες πραγιάς, για να κελάιδεις γλυκαία, για να κελάιδεις γλυκαία, σαν τσιμένο πάμερε. Για να κελάιδεις γλυκαία, για να κελάιδεις γλυκαία, σαν τσιμένο πάμερε. Πέτασα χαμελά, κι αν πέτασα χαμελά, το ψιοπός πάντα γελά, το ψιοπός πάντα γελά. Εσύ παρχάρι λαλίαν, εσύ παρχάρι λαλίαν, κι ανασπάλω σε καμία. Εσύ παρχάρι λαλίαν, εσύ παρχάρι λαλίαν, κι ανασπάνω σε καμιά. Φίλες και φίλοι, όπως σας υποσχέθηκα και την περασμένη εβδομάδα, κοντά μας, όπως είπα, έχουμε να ξεκινήσω από τον Γιάννη τον Μάγκο και να το πω για να το γνωρίσουν και οι φίλοι οι ακροατές και οι ακροάτριες. Ποιος είναι ο Γιάννης ο Μάγκος, πότε και πού γεννήθηκε και πού είναι πότε και πού γεννήθηκες, Γιαννάκη, πες μου πρώτα, και μετά θα μας πεις και πότε ήρθες σε επαφή με τα ποντιακά, αν και Μάγκος δεν είναι ποντιακό επίθετο. Επίσης θα ήθελα να μου πεις και από ποιο μέρος, έτσι, επειδή να ξέρουν και οι ακροατές μας, ποιο μέρος του πόντου εννοώ, έτσι. Ναι. Δεν εννοώ ότι είσαι από το προάστιο, εντάξει, το ξέρω. Και από την Αναράχη. Και από την Αναράχη. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Καλησπέρα, πέρασε 12 η ώρα σε όλο τον κόσμο. Καταρχάς να απαντήσω στις ερωτήσεις του Τάκη, να πω ότι γεννήθηκα το 1981 εδώ στην Πτολεμαΐδα. Κατάγομαι από την Ελεβή Κερασούντας στον Πόντο, από τα Πλάτανα και από την Τραπεζούντα. Από εκεί είναι η καταγωγή μας η ποντιακή. Και πρώτη φορά σε επαφή με τα ποντιακά, αγαπητέ Τάκη, ήρθα το 1989, όταν πρωτοεπισκέφτηκα την Ένωση Ποντίων Εορδέας και ξεκίνησα τα πρώτα μου μαθήματα εκμάθησης ποντιακής λύρας με τον παππού, τον Λαμπριανό, τον Κοσμίδη, τον Αέμνηστο, όπου κάναμε αρκετά χρόνια μαζί στο σύλλογο, και φτάσαμε το 2008 να κάνουμε την πρώτη μας δισκογραφική δουλειά με τον ξάρφο μου εδώ, τον Τάσο. Έχω μάθει ότι είσαι και, εντάξει, αυτά είναι μυστικά του επαγγέλματος, είσαι και απόφοιτος Βρετανικού Πανεπιστημίου, Ναι.
Έτσι δεν είναι? Ναι. Ποια σχολή έχεις τελειώσει και ποια είναι η κύρια απασχόλησή σου σήμερα? Τελείωσα, Τάκη μου, το 2004, αποφοίτησα από το UC του Birmingham στην Αγγλία. Τελείωσα τη σχολή προγραμματισμού, μηχανικός λογισμικού, και στη συνέχεια επέστρεψα στην Ελλάδα, όπου και ασκώ το επάγγελμα του προγραμματιστή από τότε μέχρι σήμερα, και με αυτό ασχολούμαι κατά κύριο λόγο και μετέπειτα με τη μουσική. Ναι, πότε έγινε η πρώτη σου δισκογραφική δουλειά? Η πρώτη μου δισκογραφική δουλειά πόσους, έγινε το 2008, όπως είπα και πριν, με τον με πόσους καλλιτέχνες έχεις συνεργαστεί μέχρι σήμερα? Οι καλλιτέχνες είναι αρκετοί, είναι πάρα πολλοί, είναι πολύ γνωστά ονόματα, δεν ξέρω αν πρέπει να τα αναφέρω. Είναι αρκετοί οι γνωστοί καλλιτέχνες με τους οποίους έχω συνεργαστεί. Για παράδειγμα, ο Ματθαίος Τσακουρίδης, ο Θεόφιλος ο Πουταχίδης, η Πελάη Νικολαίδη, ο Στάθης ο Νικολαίδης, ο Γιώργος Ατματζίδης, τώρα ξεχνάω, ο Κωστάς ο Πουτακίδης, πρόσφατα κάναμε και το Τάση το Ωραίο, ο Κωστάκης ο Καλούσης, είναι πολλά παιδιά, είναι πάρα πολλά παιδιά. Αυτό το ερέθισμα πώς σου ήρθε και ξεκίνησες? Εντάξει, λέμε ξεκινήσαμε με λύρα, αυτά να γράφεις, να κάνεις, αυτό είναι... Θα σου πω την αλήθεια, μικρός είχα έτσι την τάση να γράφω έτσι κάποια πράγματα, αλλά όχι τόσο πολύ όσο όταν έφυγα στο εξωτερικό. Όταν πήγα στο Birmingham, μετά από, θα πω, ένα εξάμηνο που μελέτησα την κατάσταση με το πανεπιστήμιο, κατάλαβα ότι δεν μπορώ να έχω συνοδεία της λύρας στις σπουδές μου. Φοβήθηκα ότι θα μου αποσπάσει τρομερά το χρόνο η λύρα, γιατί σαν όργανο το αγαπάω και σίγουρα θα έπαιζα αρκετά εκεί. Οπότε μου έμεινε χρόνος χωρίς λύρα να κάνω τι? Να ακούω πουτιακά και επί της ουσίας να γράφω στίχους, να γράφω για την ξενιτιά, να γράφω, ξέρω εγώ, διάφορα πολύ θέματα. Ωραία. Υπάρχουν τραγούδια, δικά σου τραγούδια, που δεν έχουν ακουστεί ακόμα? Ναι, φυσικά υπάρχουν αρκετά τραγούδια δικά μου κυκλοφόρητα, άλλα δουλεύονται αυτή την περίοδο σε στούντιο από γνωστούς πάλι καλλιτέχνες και ονόματα από αυτά που ανέφερα, αλλά και άλλα. Και έχουμε και κάποια κυκλοφόρητα. Θα σας παίξουμε και ένα στο τέλος, ένα καινούριο κομμάτι δικό μου με τον Τάσο, θα το πούμε, που και αυτό είναι ακυκλοφόρητο, θα το κυκλοφορήσουμε και αυτό. Τι θα συμβούλευες σε όσους νέους μουσικούς θέλουν να ασχοληθούν με το ποντιακό τραγούδι? Τι θα συμβούλευα στους νέους? Στους νέους θα συμβούλευα να διαβάσουν λίγο πρώτα μερικά πράγματα που αφορούν το στοιχείο μας, να ενημερωθούν λίγο πρώτα για όλα τα δεδομένα που υπάρχουν γύρω από το ποντιακό στοιχείο, γύρω από τον πόντο, να βρουν τα μέρη, να ακούσουν μελωδίες και μουσικές, όσοι θα ασχοληθούν μουσικά με το κομμάτι αυτό, από κάθε περιοχή ξεχωριστά, να αρχίσουν να το ξεχωρίζουν αυτό, μετέπειτα να διαβάσουν λίγα λεξικά, να μάθουν λέξεις σωστές, να ακούσουν παραδοσιακά τραγούδια, να δημιουργηθεί, Τάκη μου, μια βάση, να δημιουργήσει ο καθένας τη θεμέλια, πάνω στα οποία στην πορεία θα εξελιχθεί και θα προχωρήσει και θα μεταλαμπαδεύσει ουσιαστικά και αυτός με τη Θα μπορούσες να βοηθήσεις παιδιά νέα, όχι για μεγάλους καλλιτέχνες όπως συνεργάστηκες και έκανες, νέα παιδιά να χαρίσεις τραγούδια, όχι να χαρίσεις, εσύ ξέρεις, θα μπορούσες να βοηθήσεις παιδιά? Συμβαίνει, αυτό που ρωτάς συμβαίνει. Δηλαδή, κάποια ονόματα δεν έχω αναφέρει, υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία τους δίνω τραγούδια, εννοείται, όποιος θέλει επικοινωνεί μαζί μου, μου εξηγεί τι ακριβώς χρειάζεται. Μπορεί να έχει έτοιμη μελωδία και να θέλει απλώς να του γράψω ένα στίχο πάνω. Μπορεί να θέλει και στίχο και μελωδία, γιατί εγώ έχω γράψει και αρκετές μελωδίες που κυκλοφορούν μάλιστα πολλές από αυτές. Εγώ θα πω μπράβο σου, Γιάννη μου, γιατί τέτοιους ανθρώπους δεν τους βρίσκεις όπου και όπου. Και αυτό που κάνεις είναι για μένα άθλος. Και μπράβο σου, συγχαρητήρια, σε εύχομαι ό,τι επιθυμείς και ό,τι αγαπάς, όλα να τα φέρει ο Θεός μπροστά σου. Γιατί εγώ τώρα σε ξέρω πολλά χρόνια, αλλά αυτό το ερέθισμα που είχες και την έμπνευση δεν την γνώριζα έτσι εδώ και πολύ καιρό, και ταυτόχρονα με τον Τασούλη και έτσι που άκουγα και εδώ και έβλεπα Μάγκος Ιωάννης, αυτό δικό μας παιδί, από μωρό σε ξέρω. Ναι. Λοιπόν, και θα πρέπει να σε εκμεταλλευτούμε, και αυτό το λέω και το εννοώ. Όπως είχαμε κάποτε το Διαμαντίδη και τον αφήσαμε, τον Κώστα το Διαμαντίδη, αυτόν τον άνθρωπο που τον αφήσαμε εδώ, ανεκμετάλλευτο, η ίδια περίπτωση είσαι εσύ πάνω στη μουσική. Θα πρέπει να σε εκμεταλλευτούν οι νέοι λιράριδες, όπως και όλοι αυτοί που προανέφερες
και σε εκμεταλλεύτηκαν. Για μένα εκμετάλλευση είναι λέγοντας εισαγωγικά, ναι, έτσι. Εισαγωγικά είναι σαν όρο, φυσικά, Ναι. δεν μπορώ να το Να σε εκμεταλλευτούν με καλοπροαίρετα, το λέω, γιατί αυτό που κάνεις δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Είναι μεγάλη μου τιμή που έχω συνεργαστεί και με τα μεγάλα ονόματα που αναφέρθηκαν, αλλά και με οποιονδήποτε έχω συνεργαστεί. Είναι πολύ μεγάλη μου τιμή. Αρχής γενομένης με τον Τάσο, με τον οποίο ξεκινήσαμε ουσιαστικά μαζί την δισκογραφία της. Για τον Τάσο θα μιλήσουμε μετά από το τραγούδι που θα παίξετε, αλλά μισό λεπτό. Η φίλη μας η Κωνσταντίνα από το Πολύκαστρο θέλει να χαρίσει το κομμάτι, πώς το είπαμε, Τάσο? Εμάεψε στο καρδόπο. Εμάεψε στο καρδόπο μου, όποτε το παίξετε. Στη φίλη της τη Λίνα επίσης ο Λάκης ο Λόφτσας λέει συγχαρητήρια στα παιδιά από τον Περδίκα και θέλει να το χαρίσει το κομμάτι στην οικογένειά του. Ο Γιάννης, ο χωριανός σας, ο Μπίγκον, ο Γιάννης. Ναι, θέλει να το χαρίσει στον Νίνο, στον Χάμπο εκεί, στον Πύραυλο, στον Ιορδάνη από τη Δράμα. Να είναι όλοι καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ κάτι θέλω να πω για αυτό το τραγούδι που είπαμε προηγουμένως. Σε στίχους, η στίχη είναι του Γιάννη του Μάγκου, η μουσική είναι του Δημήτρη του Ξενιτόπουλου και η πρώτη εκτέλεση είναι της Πέλλας της Νικολαίδου. Αυτό το επιτραπέζιο που είπαμε. Ναι, το 2018. Το 2018. Και έτσι θα ήθελα να κάνουμε και μια αναφορά σε όποια τραγούδια λέμε. Απλά να ξέρει ο κόσμος ποιος τα τραγούδισε. Εγώ δεν θέλω να μιλήσεις τώρα, Τάσο, δεν θα γιατί μιλήσουμε. Θα πούμε θέλω να μου πεις πολλά πράγματα, θα σε ρωτήσω και σένα βέβαια, αλλά να ακούσουμε πρώτα αυτό το κομμάτι που θέλετε. Σασιρεύεις στον ουρανό μόντες πέτας παραβράδιας και φεύγεις στον ουρανό μόντες πέτας παραβράδιας και φεύγεις. Εγώ αυκά χάμω πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε. Εγώ αυκά χάμω πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε. Εσείς ο Γιάννην και Λαϊδής από χώρα συνέβης δάκροβολή συγκαμονήν σ' ο γέλος βασιλεύης δάκροβολή συγκαμονήν σ' ο γέλος βασιλεύης. Εγώ αυκά χάμω πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε. Εγώ αυκά χάμω πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε.
σχόλια πανέμνοστα, ουρανοπούλτα καλιάς, με τα φτερόπα στήλτσομε, πάρμε συνεγκαλιάς, με τα φτερόπα τήλτσομε, πάρμε συνεγκαλιάς. Εγώ αυκάχα μου πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε, πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε, πελέπνε σε ουρανό πουλ τη γη να αποχωρίσνε. Εγώ αυκάχα μου πετώ και τα φτερά μ' ανοίγνε. Το κομμάτι αυτό ο κύριος Μάγκος ο Βαγγέλης θέλει να το χαρίσει σε όλους που κάνουν ακροάσεις στο ράδιο Sky και την εκπομπή η Καμπάνα του Πόντου. Να λέει συγχαρητήρια. Ο πατέρας σου είναι. Επίσης επικοινώνησε και ο άλλος ο πατέρας, ο Καζατζίδης, ο Κώστας. Γεια σου πατέρα. Συγχαρητήρια. Γεια σου, πατέρα. Πες και εσύ γεια σου πατέρα. Γεια σου πατέρα. Γεια σου. Λοιπόν, ο κύριος Γαριφάλου συγχαρητήρια λέει στα παιδιά, να είστε καλά, ωραία η εκπομπή. Ο Βαγγέλης, ναι, είπαμε, η Δέσποινα η Μπαρουλάκινα, πολύ ωραίο κομμάτι, συγχαρητήρια λέει. Και η φίλη μας η Ελενίτσα, ο θείο μου τον Παύλο λέει με πολύ αγάπη που παίζει αρμόνιο. Αναχέσω το θείο στον Παύλο. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και τα ξαναλέμε. Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Κώστας ο Πουτακίδης και ακούμε παρέα στο ράδιο Sky FM στην εκπομπή Καμπάνα του Πόντου το νέο μας τραγούδι με τίτλο «Έπαρμες ο ουρανός», σε στίχους του Ιωάννη του Μάγκου και σε μουσική του Δημήτρη Ιωακιμίδη. Καλή σας ακρόαση. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, μεγάλη παρέα. Να καλωσορίσουμε και τον Πάπη εδώ, ένα συνάδελφο ραδιοφωνικό παραγωγό. Κάθε Πέμπτη είπαμε στις... Καλησπέρα. Στις 6 με 8. Ένας ενών Πάπης μέτερον. Λοιπόν, όπως είπα και νωρίτερα φίλες και φίλοι, και ακούσατε και απολαύσατε τα τραγούδια του φίλου μας του Μάγκο του Ιωάννη που τα έχει γράψει και τα ερμήνευσε ο Αναστάσιος ο Καζαντζίδης. Να πούμε φίλες και φίλοι, πολλά συγχαρητήρια στέλνουν εδώ στα παιδιά. Ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια. Ο Λάκης ο Λότσαλης είναι πολύ. Η αδελφή του Τάσου του Καζαντζίδη στέλνει τα χαιρετίσματα από τη Θεσσαλονίκη και από το γαμπρό του από τη Ρόδο. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά της λόγια. Τασούλη, τι θα πεις, θα πεις τίποτα? Τι να πω για την αδερφούλα μου και για τον γαμπρό μου? Μα λεπών επίκες ή γαμπρών επίκες? Να είναι καλά, τους ευχαριστώ. Λοιπόν, να πούμε φίλες και φίλοι, στα πλήκτρα είναι ο Τζούνιορ εδώ, ο Παυλάκης ο Αγγελίδης, ένας επαγγελματίας καλλιτέχνης, μουσικοκαλλιτέχνης, και ποιος άλλος, στα κρουστά ο Καζατζίδης, το αστέρι μας ο Γιωργάκης. Επίσης και ο Γιώργος ο Καζατζίδης, ο αδερφός σου, στέλνει τα χαιρετίσματα. Γεια σου αδερφάκι μου. Λοιπόν, έχουμε τον Τάσο, μιλήσαμε για τον φίλο μας τον Μάγκο τον Ιωάννη, συγχαρητήρια, πάντα επιτυχίες να έχει. Να γνωρίσουμε, αν και πολλοί το ξέρετε από τα δουλείας που πήγαινε ο Αναστάσιος ο Καζατζίδης. Είναι δικό μας παιδί και αυτό από την περιοχή της Αναράχης. Ένα μουσικοκαλλιτέχνη έχει και ο πατέρας του. Μεγάλη, θα τον ακούσουμε τον πατέρα του σε προηγούμενο. Έβγαλε η Αναράχη πάντως. Ναι, θα τον ακούσουμε και σε πολύ ωραία τραγούδια που ερμήνεψε και εκείνος. Αλλά κάτω από τη μιλιά τι θα πέσει αχλάδι, δεν γίνεται. Ο Αναστάσιος ο Καζατζίδης, ο φίλος μου, που το ξέρουμε από πολύ μικρό παιδί εγώ, ποτέ χατήρι δεν με χάλασε, ένα ταπεινό και πολύ καλό παιδί. Πρέπει από το 95-96. Το 95 ρε, στο 79 μωρώνες να πούμε, στο σύλλογο 80-95, άστο. Λοιπόν, πολλά χρόνια. Θέλω να σε ρωτήσω Τάσο, για να, όχι ότι δεν σε ξέρει ο κόσμος, τα πάτρια εδάφια από πού είναι? Εμένα τα πάτρια μου εδάφη είναι, όπως είπε και ο Γιάννης προηγουμένως, Αργυρούπολη, Τραπεζούντα, Δέσμενα, και η γιαγιά μου της μάνας μου η μητέρα ήταν από τα Σούρμενα. Σουρμενέτσα, τη μοιράτσα, τη μοιράτσα. Εμείς οι Σουρμενέτ, έχουμε και εμείς κάποια φλέβα Σουρμενέτκων. Ο Τάσος ο Καζατζής, εσύ πώς σου ήρθε το ερέθισμα αυτό, Τασούλη, και ξεκίνησες από πολύ μικρό στη λύρα?
σε ερέθησε ο πατέρας σου, από μόνος σου, πώς, γιατί όλη η οικογένεια μουσική είστε? Εγώ ο πατέρας μου όταν έπαιζε λύρα εκείνα τα χρόνια και τραγουδούσε στα περισσότερα μαγαζιά τέλος πάντων της πόλης μας. Ναι, το ήθελα, μ' άρεσε, το αγαπούσα τη λύρα, με τη λύρα και το τραγούδι είμαι ερωτευμένος. Πώς ξεκίνησες, πες μας έτσι? Πώς ξεκίνησα? Και εγώ με τον παππού τον Λαμπριανό τον Κοσμίδη στην Ένωση Ποντίων Εορδέας το 1992. Ξεκίνησα με πάρα πολλούς ανθρώπους που με βοήθησαν μέσα στην Ένωση, και πάνω απ' όλα δηλαδή ό,τι βοήθεια χρειαζόμουν στο σπίτι ήταν ο πατέρας μου δίπλα μου πάντα, και στο τραγούδι και στη λύρα, και ήταν ένας άνθρωπος που με στήριξε. Η αλήθεια είναι ότι με στήριξε πάρα πολύ σε όλο αυτό που έχω κάνει. Έχεις γράψει και εσύ νομίζω κάτι τραγούδια? Έχω γράψει, ναι, και έχω γράψει και εγώ. Και ετοιμάσατε κάτι καινούριο το οποίο θα μας το παρουσιάσετε? Θα σας το παρουσιάσουμε όταν βγει. Μάλιστα. Το καινούριο. Έμαθα ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και θα το αγαπήσει ο κόσμος. Εγώ μέσα από την καρδιά μου σας εύχομαι καλοτάξιδα να είναι ό,τι κάνετε, γιατί είστε καλά παιδιά, ταπεινά, και όπως και ο φίλος μου Γιαννάκης, από μικρό παιδί και αυτό το γνωρίζω. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, Τασούλη, Συμμετρία, Βαλεντίνο, εκεί τακτικά σε βλέπω. Τι γίνεται εκεί μέσα? Εκεί τα μαγαζιά είναι δικά μας. Δικά σας. Τέλος πάντων, σε γάμους, σε βαφτίσια. Λοιπόν, να πούμε να φουγκραστεί ο κόσμος. Όποιος θέλει να κάνει δεξιώσει οτιδήποτε γάμους, αυτά, αραβώνες, είμαστε στη διάθεσή του. Έτσι δεν είναι? Στη διάθεσή του, βεβαίως. Βαλεντίνο, Συμμετρία. Και τώρα να κάνουμε και λίγο διαφήμιση και στα μαγαζιά μας. Ναι, ναι. Τώρα στις 11 του μηνός έχουμε τον Νίκο το Ζωεδάκη, μια κριτική βραδιά. 11 του μηνός. 11 το Σάββατο, ναι. Πού, στο Βαλεντίνο ή στο Βαλεντίνο. Λοιπόν, και 14 Φεβρουαρίου είναι Βαλεντίνο. Όλοι στο υδρόμιο οδηγούν στο Βαλεντίνο. Αλλά και κάτι ακόμα πιο σημαντικό να σου πω, ναι. Στις 17 του μηνός έχουμε ένα χορό το οποίο θα γίνει για τον Γιώργο τον Ιακημίδη, για το παιδί που χτύπησε. Ναι, ναι, ναι. Και είναι στο Απολώνιο. Όλα τα έσοδα θα διατεθούν δηλαδή για αυτό το παλικάρι. Μπράβο, ρε, 17 του μηνός, ημέρα Παρασκευή. Ελπίζω να είμαστε όλοι εκεί. Αυτά, φίλες και φίλοι, μόνο στην Εορδαία γίνονται, δεν μπορώ να καταλάβω. Μπράβο, συγχαρητήρια. Τι να πω, ρε παιδί μου, τι να πω. Για το σπίτι στο εμπόριο κάνανε. Και μπράβο σε όλη αυτήν εδώ την ομάδα. Ναι, ναι. Για το εμπόριο κάνανε μια θεατρική παράσταση. Εδώ τα παιδιά βλέπω κάνουν για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Μπράβο σας, συγχαρητήρια. Δεν έχω λόγια να πω. Να ξεκινήσουμε για να μας ακούσει ο κόσμος, γιατί κουραστήκαμε. Βεβαίως, πάμε να τα ακούσουμε. Για τα παιδιά τα άλλα θα τα πούμε μετά. Ξενιτίαν, πολλά χρόνια έδευανε άδασιν ξενιτίαν. Τα θρόψιμερωθη μέσα, μαύρινεν η καρδία. Τα θρόψιμερωθη μέσα, μαύρινεν η καρδία. Μαύρινεν η καρδία και να δάσιν ξενιτίαν. Μαύρινεν η καρδία και να δάσιν ξενιτίαν. Ιωάννη Μάγκο, με τα τραγωδία σας. Άσε τον και να έρχουσνε το μάτιας να ελέπω. Άσε τον και να έρχουσνε το μάτιας να ελέπω. Το ψιόπο
βάστα, το πονιέχω να στέκω, το πιο πομαλό κι βάστα, το πονιέχω να στέκω, το πονιέχω να στέκω και το μάτιας να έλεπω, το πονιέχω να στέκω και το μάτιας να έλεπω. Κι οματόπα, πορπάτεσα και τρέσα, ομάτια κι οματόπα, που θέγγε βρεθένα όμοιας, που λίμψε σαν τα πιόπα, που θέγγε βρεθένα όμοιας, που λίμψε σαν τα πιόπα, ομάτια κι οματόπα και που λίμψε σαν τα πιόπα. Είπε με το περίστερι σεβδάν κρατή μαϊσέρ, όντες δύο περίστερια χωριάζουν σαν ξένα, όντες δύο περίστερια χωριάζουν σε ξένα μεριά. Είπε με το χελιδόνι ζεύτα γεργαγίστρων, όντες δύο χελιδόνια χωριάζουν μήνας και χρόν, όντες δύο χελιδόνια χωριάζουν μήνας και χρόν. Το Σκοτά, τον Παντελή, από την Αναράχη και σκληραίοι φίλες και φίλοι, την αγάπη μας στέλνουνε από το φίλο μου τον Μανόλα, τον Γιώργο, να είσαι καλά, μια ευλογία και χαρά. Ο φίλος μου ο Μανόλας ο Γιώργος, καλημέρα φιλεράκι, σε παρακαλώ μια αφιέρωση σε μένα και το φίλο μου τον Φώτη που σ' ακούμε από το ρηχείο Κύριο Πεδίου. Να είστε καλά αγαπημένε μου, και σήμερα νίκη τη Λαμία, Γιωρίκα. Επίσης τα χαιρετίσματά μας από το κολέγιο, από το αγαπημένο μας κολέγιο, εκεί καφέ κλαμπ κολέγιο, η διεύθυνση, ο φίλος μας ο Στέφανος ο Χαϊτίδης, την αγάπη μας στα παιδιά εδώ στον Τάσο του Καζατζίδη, σε όλους εδώ την παρέα. Να είσαι καλά Στέφανη. 2008 Εδώ τι λέει?
από το Θάνο το Κεσκυλίδη. Τα χαιρετίσματα εδώ στα παιδιά. Χωριανάκια είναι. Σε έναν το σύρ χαμογελών και σε έναν το θαλήν. Σε έναν το σύρ χαμογελών και σε έναν το θαλήν. Θάρις βρουλίζει θάλασσα έρετε απάνιν και είμαι. Θάρις βρουλίζει θάλασσα έρετε απάνιν και είμαι. Τα χαιρετίσματα μου η Ανδρονικίδου. Συμπέθερε τα φιλιά μου από το Βερολίνο. Είμαστε συντονισμένοι. Τα φιλιά μου σε όλους εκεί και πιο πολύ στον ξάδερφό μου τον Παύλο. Θέλω αφιέρωση. Παυλάκη. Τα κομμάτια που ακούγονται στη συμπεθέρα μου με πολύ αγάπη, που μας ακούει από το Βερολίνο Γερμανίας. Δωμάνα φιλοειδή να είμαι σένα. Τα χιλιάς δωμάνα φιλονίδι να είμαι σένα. Τα χιλιάς δωμάνα φιλονίδι να είμαι σένα. Τα χιλιάς δωμάνα φιλοειδή να είμαι σένα. Πρώτα θέλω να πούμε λίγο για αυτά εδώ τα κομμάτια που είπαμε. Γι' αυτό σταματήσαμε Τάκη. Ναι. Να κάνουμε και μια παρουσίαση αυτά τα κομμάτια που λέμε. Πριν κάνεις την παρουσίαση θα ήθελα να γνωρίσουμε και τα άλλα τα παιδιά, τα δικά μας τα παιδιά. Τον Παυλάκη, έλα Παυλάκη, ο Αγγελίδης Πλήκτρα. Ντρέπονταν να σκόνει τα σέρενα. Δεν ντρέπουστην, Χαιρετίσματα έχετε εδώ οι ξαδέρφους από το Βερολίνο, ο πατέρας σου. Για πες μας εσύ ποια ερεθίσματα έχεις από την οικογένειά σου, και επειδή ο πατέρας εντούνε τα ταούλη, πώς έγινε? Ο πατέρας μου... Δεν σ' ακούω. Έλα πιο κοντά Παύλε. Ο πατέρας μου παίζει drums από πολύ μικρή ηλικία και εγώ άρχισα με drums και μετά είχα ένα αρμόνιο στο σπίτι, έπαιζα, έμαθα. Μάλιστα. Τώρα είμαι με αυτό. Ναι, πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με το αρμόνιο Και όχι με τη λύρα? Πώς? Επίσης λέω αρχίζει να ασχολείται και με την κιθάρα. Λύρα γιατί δεν ασχολείσαι? Λύρα δεν ασχολείται. Στάρετα και όλοι οι λιράδες χίνε. Έλατε. Πώς ξεκίνησες δηλαδή έτσι από το ερέθισμα αυτό, το έδωσε ο μπαμπάς σου? Ναι, εγώ τον μπαμπά άκουγα και ήμουνα σε πολύ μικρή ηλικία. 3 χρόνια είχα πιάσει τον ταούλι και έπαιζα χωρίς να με δείξει τίποτα. Μπράβο σου. Αυτοδημιούργητος. Ναι. Τίποτα. Ο πατέρας μου δεν με έχει δείξει τίποτα απολύτως. Έδωσε και χαιρετίσματα στις ξαδέρφες σου εκεί, σε πήρε από τη Γερμανία, από το Βερολίνο. Να είναι καλά. Χαιρετίσματα πολλά. Και θα μιλήσουμε τώρα για τον Γιωργάκη, τον ταουλτζή μας, στα Κρουστά εκεί. Από μικρό παιδί, του μάθαινα κάποτε χορό, κάποτε σε μάθαινα με χορό και τώρα έγινες μεγάλος και τρανός. Για πες μας εσύ τα γονίδια σου από πού είναι? Εγώ και εδώ με τα παιδιά είμαι τέτοιο εδώ, τον Τάσο, με τον Γιώργο, με τον Γιάννη, ξαδέρφια. Μαζί τους ξεκίνησα να παίζω. Ναι. Στο σύλλογο Ποντίων Αναράχης, με το θείο μου τον Κώστα. Και έτσι ξεκίνησες και έγινες ταουλτζής. Ναι. Είχαμε και ένα χοροδιδάσκαλο, νομίζω, ο Δημήτρης Σταγκαλίδης, νομίζω. Κάποτε, μια φορά για έναν καιρό. Με έβαζε και χόρευα τα μαχαίρια τότε. Το πιτσάκ. Μάλιστα, αυτός είναι ο Γιωργάκης ο Καζατζίδης του Κυριάκου.
Λοιπόν, για πες μας τα σούλια αυτά που θέλεις να μας πεις. Να πούμε για τα κομμάτια αυτά που είπαμε προηγουμένως. Ναι. Το Ουρανοπούλ είναι σε στίχους του Γιάννη του Μάγκου, που είναι δίπλα μου. Μουσική είναι του Γιώργου Τατματζίδη και η πρώτη εκτέλεση επίσης είναι του Γιώργου Τατματζίδη. Για να πούμε ότι δεν έχουμε κάνει μόνο εμείς δουλειά, δηλαδή εγώ μόνο με τον Γιάννη του Μάγκου. Έχουν κάνει πολλοί καλλιτέχνες και αξιόλογοι καλλιτέχνες. Το Ασέτον και Έρχουσνε, το Διπάτ, είναι πάλι μουσική και στίχους του Γιάννη του Μάγκου, το οποίο κυκλοφόρησε το 2008 στην πρώτη μας δισκογραφική δουλειά, το Εμάιψη στο Καρδόπο. Πρώτη εκτέλεση είναι από μένα. Το Εγώ είπα τη Σεβδάν είναι επίσης πάλι του Γιάννη του Μάγκου σε μουσική του Δημήτρη του Ξενιτόπουλου και πρώτη εκτέλεση είναι της Πέλας της Νικολαίδου, ένα πολύ όμορφο κομμάτι, ένα πολύ όμορφο τικάκι. Και επίσης το τρίτο κομμάτι που είπαμε, το Τικ, η Δίνα είμαι σέναν, πάλι είναι του στίχους και μουσική του Γιάννη του Μάγκου, πρώτη εκτέλεση είναι δική μου και έτος κυκλοφορίας και γι' αυτό το 2008, πάλι μέσα στο Εμάιψη στο Καρδόπο. Έτσι να ξέρουμε λίγο, να ξέρει ο κόσμος πώς θα βρει αυτά τα κομμάτια που ακούνε. Και πιανού είναι κιόλας. Είναι ωραίο να αναφέρονται οι συντελεστές και οι καλλιτέχνες. Βέβαια. Μπορούν και υποχρέωσή μας είναι να το κάνουμε. Έτσι, υποχρέωση είναι. Βεβαίως, γιατί όχι. Πώς μπορούν να τα βρουν μέσα από το YouTube? Υπάρχει το YouTube. Πες Γιάννη, πες εσύ. Τα κομμάτια τα δικά μου, Τάκη, υπάρχει το κανάλι μου στο YouTube, Μάγκος Ιωάννης συνθέτης τυχούργος. Θα βρείτε εκεί και τακτοποιημένα έτσι σε playlist, σωστά τοποθετημένα ανακαλλιτέχνη όλες τις δουλειές που έχω κάνει και ό,τι έρχεται προστίθεται εκεί πέρα. Και φυσικά στο YouTube γενικότερα θα βρείτε και τα βίντεο clips που γίνανε, τα πρώτα δηλαδή, τα πρωτότυπα που κυκλοφόρησαν από τον εκάστοτε καλλιτέχνη που τα πήγγειλε, που τα τραγούδισε. Μάλιστα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, αυτά έχετε ένα στούντιο κάπου εκεί και τα γράφετε και τα κάνετε, πώς τα δημιουργείτε? Έχουμε τη μουσική Φολέα. Έχουμε βαφτίσει έτσι το χώρο. Το χώρο μας, στο Γιάννη στο Μάγκο, στο προάστιο, στο χωριό. Τάκη, ειλικρινά σου μιλάω ότι δεν μπορεί να φανταστείς το πόσο όμορφο. Ένα πολύ μικρό στούντιο, όπως είναι και του Παύλου του Αγγελίδη το στούντιο. Ένας πολύ όμορφος και μικρός χώρος, ο οποίος έχουν βγει αρκετές δημιουργίες εκεί μέσα. Όλα πιστεύω. Όλα εκεί μέσα νομίζω έχουν και οι στίχοι που έχω γράψει είναι εκεί και οι μελωδίες που έχουμε ακούσει. Πριν ξεκινήσουμε να πάμε σε διαφημίσεις. Πάμε και ξεκινάμε μετά ένα ακόμα live. Μας τα κάνετε όλα. Να ακούσουμε πρώτα τους χορηγούς που με στηρίζουν εδώ και πολλούς μήνες. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Ράδιο Sky, η εκπομπή Καμπάνα του Πόντου. Την επιμέλεια και παρουσίαση αυτής της εκπομπής έχει ο Τάκης ο Τσακαλίδης. Συνεχίζουμε με τους καλεσμένους μας εδώ, ζωντανή live εκπομπή. Τα χαιρετίσματα από τον πρώην πρόεδρο του Ποντιακού Συλλόγου Αναράκης, τον Νίκο τον Μωυσίδη. Γεια σου Νικόλα μου. Γεια σου Νίκο, γεια σου. Χαιρετίσματα. Επίσης από το Φιλάρετο, από τον Περδίκα, τα χαιρετίσματα στο Τασούλη και στην οικογένειά του, λέει. Να στείλουμε, να πω κι εγώ ένα τεράστιο ευχαριστώ εγώ και ο Γιάννης σε όλους τους ακροατές αυτή τη στιγμή που μας ακούνε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Χαμός γίνεται Τασούλη τώρα, μπορεί να ξέχασα και πολλούς. Ευχαριστούμε. Να είστε όλοι καλά, όλοι να είστε καλά. Αναστάσιος Καζατζίδης στο τραγούδι, Μάγκος Ιωάννης στη λύρα, Παυλάκης Αγγελίδης στα πλήκτρα, Γιώργος Καζατζίδης στα κρουστά. Τι έχουμε στη συνέχεια, Γιαννάκη, Τάσο? Άμα θέλει να το παρουσιάσει και ο Γιάννης, δεν έχω πρόβλημα. Μπορείς να το πεις, Τάσο. Θα πούμε ένα πολύ καινούριο κομμάτι. Δεν είναι τελείως ακυκλοφόρητο. Το έχει γράψει σε στίχους και μουσική ο Γιάννης ο Μάγκος το 2017. Τσεγάπη στα νερά λέγεται. Θα κυκλοφορήσει και αυτό κάποια στιγμή. Λίγο μπορεί να αργήσει γιατί ακόμα ούτε καν έχουμε μπει στο στούντιο για να το κάνουμε. Απλά θέλω να το πούμε για να τα ακούσει λίγο ο κόσμος. Είναι μια όμορφη μπαλάντα. Εγώ από την πρώτη στιγμή που την άκουσα την αγάπησα. Εγώ είμαι στη διάθεσή σας να σας απολαύσω και ό,τι χρειαστείτε και ό,τι θέλετε. Να ξέρετε, το Ράδιο Sky, η εκπομπή μου είναι στη διάθεσή σας. Ακούμε. Ευχαριστούμε πολύ, Τάκη μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε παιδες. Χαιρετίσματα από το Προάστιο, από το Λάκη τον Κοντοβουλίδη, στον Μάγκο τον Ιωάννη, στον ανεψιό του.
μπήκες να ξέρμες το και στη χαρά. Πες την εγκάλιας κι όλια τα κάλιας σε μένα νεφέγγες στην ψήστη γέρα. Όντες θυμούμε σε μπαλαλούμε να χάνω φοβούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια κλαμμένα φουρκίσνε εμένα σε γάπ στα νερά. Το κομμάτι αυτό ο φίλος μου Αντώνης ο Σαβούδης θέλει να το χαρίσει στον πατέρα του Τάσο του Καζατζίδη που ήταν μαζί φαντάρι στην Κύπρο. Άιντε ρε μάνα μου Αντώνη Σαβούδη. Και ο βρουλίσω το ψωπό κλενίζω πόνο και νομίζω τα τέρτια πολλά. Τέρτια πεσένα νομούτια χαμένα εγαπτότερη με κι άλλο κι γέλα. Όντες θυμούμε σε μπαλαλούμε να χάνω φοβούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια κλαμμένα φουρκίσνε εμένα σε γάπ στα νερά. Δώσ' μα το χέρις, μη δεις το μαχαίρις, μαραεύς το τέρι σε μένα μακρά. Αν θα κόμποτς με, εσύ θα σκοντότς με, σονάδι θα στρώτς με να κι με αυκά. Όντες θυμούμε σε μπαλαλούμε να χάνω φοβούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια κλαμμένα φουρκίσνε εμένα σε γάπ στα νερά. Και για τεσσένα το μάτια κλαμμένα φουρκίσνε εμένα σε γάπ στα νερά. Φουρκίσνε εμένα σε γάπ στα νερά. Μπράβο, συγχαρητήρια στα παιδιά. Έχετε χαιρετίσματα από το Λάκη το Κοτογουρίδη. Γεια σου θείο Λάκη. Χαιρετίσματα. Στέλνει χαιρετίσματα ο Αντώνης ο Σαβούδης στον πατέρα σου Τάσο. Μαζί φαντάρι ήταν. Γεια σου Αντώνη μου. Στην Κύπρο. Σ' ακούει Αντώνη ο Καζατζίδης, σ' ακούει. Βεβαίως ακούμε, όλους τους ακούμε. Ναι, ναι. Τη συνέχεια. Πάμε. Πασούλη Μάγκος. Simši me peres, enges haras o gardopom ya simši me peres, emembe χαμόγελας και λαπάγες και ξέρες, εμεμbe χαμόγελας και λαπάγες και ξέρες. Την αγάπη μου, την αφιλιά μου, στο χωριό μου, στην Αράχη. Ακούει και σε όλο τον κόσμο. Οι, γλυκίνε πήγε στο νερό, μη νύχτα γεντό μέρα. Γλυκίνε πήγε στο νερό, μη νύχτα γεντό μέρα. Αμμονίος πεφώταξε σε μορφό περίστερα. Αμμονίος σε φώταξε σε μορφό περίστερα.
Χριστόνι, γιατί σέναν θα τραγωδώ να ακούια το Χριστόνι. Κι η Παναγία να εφτάει να είναι σε τέμονι, κι η Παναγία να εφτάει να είναι σε τέμονι. Εγώ και εσύ ένταμα, έθελ να με σωμερώμα να εφτάμεν έναν τάμα, έθελ να με σωμερώμα να εφτάμεν έναν τάμα. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Ποιος εγνόρτσεσαι και φώταξε τον τόπον, ποιος εγνόρτσεσαι και φώταξε τον τόπον. Έπικεν τα άνθια να τέρουνε σε έναν τριγωνοπό, έπικεν τα άνθια να τέρουνε σε έναν τριγωνοπό. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Ασον παρχάρθα πέρατα τα άνθια πέναν. Θα θεκάτα σο καρδό πως να ήταν μυρωμένα. Θα θεκάτα σο καρδό πως να ήταν μυρωμένα. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Τραγωδέσα, τραγωδέσα, κορτσομπομ, τραγωδώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Άμμο το πω είστε μόρφωνα τόσο να αγαπώσε. Έλα Τζόνι μου. Τα χαιρετίσματα από τον Αυστραλό εκεί τον Τιμονίδη τον Κώστα. Με πολύ αγάπη στέλνω την αγάπη μου σε όλη την παρέα. Συστράτανε λεπόσε το μάτια μ' χαμογελούν. Συστράτανε λεπόσε το μάτια μ' χαμογελούν. Σαροθυμίας που δάκρυα ξηγούν και πονούν. Σαροθυμίας που δάκρυα ξηγούν και πονούν. Έψες στο καρδόπον, φωτάξες απέσω ψιοπό. Σα χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόνια. Σα χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόνια. Σε θέχω χαράν, τρανώνται μόνοι σεβδά, γιατί σε θέχω χαράν. Γιατί σε το αγαπάς με και καμία κι χορτάεις, γιατί σε το αγαπάς με και καμία κι χορτάεις με. Έμα έψες το καρδόπον, φωτάξες
φωτάξες απέσω πιόπου, σαν χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόνια, σαν χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόνια. Στον Θεόν καμία, στον κόσμο γεραεύσα και να στον Θεόν καμία. Αμόνες εν αγγέλων διεμένη Παναία, αμόνες εν αγγέλων διεμένη Παναία. Έψες στο κάρδο φωτάξες απέσω πιόπομ, σαν χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόν, σαν χαράντας και σαπών, σου μας να διαβαίνε χρόνια. Αυτός ήταν ο Τασούλης Τεμέτρων στην ερμηνεία του τραγουδιού και το συνέδρευε στη λύρα ο μουσικοσυνθέτης ο Μάγκος ο Ιωάννης, και στα πλήκτρα βέβαια ο Αγγελίδης. Άιντε ρε Αγγελίδη Παυλάκη, στο καχόν ο έτονο Κατσατζάβα, η Κατσατζίδης ο Ιωρίκας Τεμέτρων. Λοιπόν παιδιά, σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ένα ακόμα θα παίξετε, ναι. Θέλω να σε ρωτήσω, Τάσο, το Σαββάτο που είναι ο Ζωηδάκης, η είσοδος είναι ελεύθερη? Ελεύθερη. Μπορείτε να μας κλείσετε ένα τραπέζι εδώ, τα παιδιά που θέλει ο φίλος μου ο Μπάμπης? Ό,τι θέλετε, Μπάμπη μου, ό,τι θέλεις. Μπράβο. Λοιπόν, για τι θα μας παίξετε τώρα? Για ακόμα ένα. Επίσης να πω ότι αυτά τα 3 τα κομμάτια που παίξαμε είναι πάλι δικά μας, του Γιάννη του Μάγκου στις στίχους και μουσική, και σε πρώτη εκτέλεση δική μου. Απλά αυτό που θα πούμε, το έπαρμε στον ουρανός. Είναι το κομμάτι που άκουσα προηγουμένως στη διαφήμιση του Κωστάκη Πουτακίδη, ο φίλος μας ο Κώστας. Είναι το τας. Είναι το τας που έκανε ο Κώστας Πουτακίδης. Το έπαρμε στον ουρανός, σε στίχους δικούς μου και μουσική του Δημήτρη του Ακημίδη. Πάμε να το πούμε και αυτό και να κλείσουμε με αυτό. Και να το χαρίσουμε σε όλους τους ακροατές που μας ακούνε. Άσε τι χαιρώνει, έσαι τη νύχτα που έλεπκη θέλ να ξημερώνει. Επαρπουλή με την ψήμεση, είσαι η εύσημεση, είσαι τα αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, επάρμε στον ουρανός. Επαρπουλή και την ψήμεση, είσαι η εύσημ, εσύ είσαι τα αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, επάρμε στον ουρανός. Τ' άνοιξης μυρωδιάς, έβγαινα συγκαρδίας, έσεν ο Μάρτς που αντάμουν σκουντουλής ευωδιάς. Επαρπουλήν και την ψημέση, είσαι η εύσημεση, είσαι τ' αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, επάρμε στον ουρανός. Επαρπουλήν και την ψημέση, είσαι η εύσημεση, είσαι τ' αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, επάρμε στον ουρανός. Φωταγμένων και χιλιομαγεμένων, άμμο νερό να αποδείψα, σέγα το δίψασμένον. Επαρπουλήν και την ψημέση, είσαι η εύσημεση, είσαι τ' αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, πάρμε στον ουρανός. Επαρπουλήν και την ψημέση, είσαι η εύσημεση, είσαι τ' αγγέλα το φως, επάρμε στον ουρανός, επάρμε στον ουρανός. Ρε τα χάταλα ρε, η ηλικία μικρή, αλλά το μυαλό μεγάλο. Αυτός είναι ο Ιωάννης ο Μάγκος με τα τραγωδία του.
Αυτός είναι τα ο στιχάκια. Λοιπόν, Αναστάσιο ο Καζατζή. επειδή δεν θέλω να πενέψω και να πω, ξέρω ότι τι ταπεινά παιδιά έχουμε εδώ στην περιοχή μας και ιδιαίτερα ο φίλος μου εδώ, τα παιδιά, η παρέα μου, ο Γιάννης ο Μάγκος και ο Αναστάσιος ο Καζατζίδης. Θέλω να σας ευχαριστήσω με την πρώτη πρόσκληση που έκανα. Κατευθείαν μου είπαν τα παιδιά, ευχαρίστως, θα έρθουμε. Τάκη μου, υποσχόμαστε, ειλικρινά μιλάω, όποτε θέλετε και αν θέλετε, θα έρθουμε να κάνουμε και ένα λαϊβάκι εδώ πέρα μια φορά. Ό,τι θέλετε, είμαι Και με δικά μας και μαλωνών κομμάτια, αλλά να είναι live. Φίλος μου από την Κοζάνη ήθελε η μάνα έγκυο νερών, αλλά εντάξει, μια άλλη φορά, γιατί τώρα θα ανελημμένες υποχρεώσεις, πρέπει να φύγετε. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ναι, θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου και σας εύχομαι ό,τι κάνετε να είναι καλοτάξιτα και ό,τι χρειαστείτε, ό,τι θέλετε, να ξέρετε, το τηλέφωνο μου το έχετε. Είμαστε εδώ ο σταθμός και η διεύθυνση εδώ είναι και ο Μπάπης. Λοιπόν, στη διάθεσή σας. Επίσης, Τάκη μου, να πω και εγώ συγχαρητήρια για την εκπομπή σου. Συγχαρητήρια που στηρίζεις όλους τους καλλιτέχνες της περιοχής μας και όχι μόνο. Στηρίζεις νέους ανθρώπους, νέα παιδιά. Και φυσικά ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και για την τιμή. Η πόρτα είναι πάντα ανοιχτή εδώ στο Sky. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Τώρα πέστε τι θέλετε να πείτε για να πακλάευ κουστουνάτε. Δεν έχουμε θέμα, ό,τι θέση, αν έχουμε χρόνο. Όχι, άλλο χρόνο και έχουμε. Και έχουμε άλλο, δεν έχουμε. Ευχαριστούμε πολύ όλο τον κόσμο που Πρώτον, να ευχαριστήσουμε επίσης και τον κόσμο για τις εφηρώσεις που μας έκανε. Που επικοινώνησε μαζί μας. Χαιρετίσματα σε όλους. Από το Βέλγιο ο φίλος μου ο Λάζος Σαμαράς, τα χαιρετίσματα. Από το Βερολίνο, από το Βέλγιο. Είχα μηνύματα από Αυστραλία, είχα από Καναδά, είχα. Γι' αυτό άλλο κακό να μην σας βρει. Σας ευχαριστώ, παιδιά, δεν έχω λόγια να πω. Φίλοι, ευχαριστώ. Γιάννης, φίλες και φίλοι, Αναστάσιος Καζατζίδης στη λύρα και στο τραγούδι. Γιάννης Μάγκος τραγουδάει και παίζει και λύρα, αλλά γράφει πολλούς στίχους. Και το αρμόνιο, όπως είπαμε νωρίτερα, ο Παυλάκης ο Αγγελίδης, και στα κρουστά στο καχόν ο Γιωργάκης ο Καζατζίδης. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.